Σαν το μικρό, αλλά το πιο καινούργιο, το 25 και το 30. Το κουβιλιάσμα άλλαζε το... Προσφέρω. Πόσο πάει αυτό? Το 50, αυτό το γέννη, το 8, το 50. Τέτοιο θέλει. Εσύ, όχι ο γιος, εσύ. Στα καυρόνια θα θέλω μέσα να δυο μπορείς να πάρεις. Πάτα. Γιατί θα φύγουν, δεν είναι βαριά. Πάτα τώρα θα φύγουν. Κύριε Δουρή, κρατάτε. Κρατάω, ναι. Θέλει λίγο κουσταμένο στο νησιτό. Και εκεί δεν πάει. Πότε θα έχω φωνήσει άλλες. Πόσο θα πληρώσω. Τράβηξε λίγο προς εκεί. Αλέκο, μόλις τελειώσει θέλω λίγο εδώ να βάλουμε ρόπα. Κοίτα εδώ τι γίνεται. Άρα,